Ολοκληρώνεται εντός της εβδομάδας η μαζική αποστολή της ηλεκτρονικής κάρτας σε όλους τους εγγεγραμμένους πολίτες της χώρας. Ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Ηλεκτρονικής Διακυβέρνησης επανέλαβε για ακόμα μια φορά την αναγκαιότητα της άμεσης ενεργοποίησης της σε οποιοδήποτε ATM, η οποία σημειωτέων δεν έχει κάποια επιπλέον χρέωση. Να υπενθυμίσουμε πως τα προσωπικά δεδομένα προστατεύονται από το Ευρωπαϊκό Σύνταγμα και η συλλογή τους πραγματοποιείται για την διευκόλυνση των πολιτών. Ο εκπρόσωπος πρόσθεσε πως οι εταιρείες που διαχειρίζονται τις βάσεις δεδομένων πληρούν όλα τα κριτήρια συντήρησης και προστασίας των δεδομένων και κατέληξε λέγοντας πως η ένταξη όλων μας σε μια ένομη κοινωνία δικαιοσύνης και διαφάνειας αποκλείει τη φοροδιαφυγή και εξασφαλίζει τη βιωσιμότητα της Ευρώπης στις απαιτήσεις της νέας ηλεκτρονικής εποχής. Καλησπέρα. Γεια. Πώς σε λένε? Αντώνη. Αντώνη, εγώ είμαι ο Γιάννης και σου φέρα κάτι να φας. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ πολύ. Τίποτα. Λοιπόν, τα ξαναλέμε, Γιάννη. Όταν θα έρθουν να πάρουν εσένα, δεν θα υπάρχει πια κανείς να αντιδράσει. Ποιοι θα έρθουν να πάρουν εμένα και γιατί? Σε αυτόν τον κόσμο που ολοένα στενεύει, ο καθένας χρειάζεται όλους τους άλλους. Κοίτα, εγώ δεν έχω κάνει πάντως κακό σε κανέναν. Μοναστηράκι, Change for Line 1, Πειραιάς Κηφισιά. Αγαπητοί επιβάτες, παρακαλείστε να προσέχετε τα προσωπικά σας αντικείμενα. Από την ώρα που ο Φραγκεστάιν γίνεται στόρισμα νεανικού δωματίου, ο κόσμος προχωράει μαθηματικά στην εκμηδένισή του. Γιατί δεν είναι που σταμάτησε να φοβάται, αλλά γιατί συνήθισε να φοβάται. Γεια σου, κύριε Αντώνη. Γεια σου, Γιάννη. Έλα, κάτσε.
Δεν ξέρω, όταν βλέπω ανθρώπους ντυμένους στα μαύρα, πάντα μου βγάζουν κάτι αρνητικό. Όσο και να παίζουν οι άνθρωποι με τα χρώματα, όλοι μέσα τους είναι μαύροι. Ο Σεφέρης μας μαράνε τώρα, κύριε Αντώνη. Από την πολλή φιλοσοφία θα μας φάει το σκοτάδι. Μονάχα όποιος παλεύει το σκοτάδι του, μονάχα εκείνος μπορεί να έχει μερτικό δικό του στον ήλιο. Κι αυτό Σεφέρης? Όχι, ελίτης. Τι κάνεις ρε Γιάννη? Έλα ρε Πετράν, πού να σε γνωρίσω. Πού να σε γνωρίσω με αυτά που φοράς. Ακόμα να βάλεις μυαλό. Πάρε να διαβάσεις και σταμάτα να ακούς την προπαγάνδα της τηλεόρασης. Καλά. Θες να πάμε για καραποτάκι το βράδυ? Και ποιος είναι προτινόμενος για αποχώρηση? Η Τζέννη και ο Κοσμάς. Θα ψηφίσω να μείνει ο Κοσμάς. Θα μπω και με την κάρτα του πατέρα μου για να πάρει περισσότερες ψήφους. Α, δεν το είχα σκεφτεί, θα το κάνω κι εγώ αυτό. Ναι, ρε, εσύ. Το αγόρασα χθες το πρόγραμμα από το ίντερνετ. Με πόσα? 500 μονάδες. Το κάνεις εγκατάσταση στην κάρτα σου και σου δίνει αναφορά με όλες τις κινήσεις. Δηλαδή? Σου δίνει πλήρη αναφορά. Τοποθεσίες και ώρες. Πού είσαι και τι κάνεις. Το καλύτερο όμως είναι ότι μπορείς να δηλώσεις άλλη μια κάρτα. Με χρέωση φυσικά. Και έτσι μπορείς να παρακολουθείς πού είναι και τι κάνει η γκόμενά σου. Πιάσανε τον Κώστα. Έλα ρε, πώς τον πιάσανε? Τι πώς τον πιάσανε, αφού όλα καταγράφονται. Κάπως θα τον τσιμπήσανε κι αυτόν. Ο μεγάλος αδερφός που λέγαμε πριν. Ακριβώς. Κάπως θα τον τσιμπήσανε κι αυτόν. Ο μεγάλος αδερφός που λέγαμε πριν. Εντάξει, νομίζω τώρα υπερβάλλεις λίγο. Εγώ αυτό που βλέπω είναι ότι έχουμε γίνει μια ζούγκλα. Και αυτά που έλεγαν κάποιοι γραφικοί παλιότερα τώρα βγαίνουν. Μην κολλάμε τώρα σε συνωμοσιολογίες. Για χρήματη κοινωνία δεν μιλούσαμε? Θυμάσαι. Τώρα μας ήρθε η αχρήματη κοινωνία. Μαζί της και υποδούλωση. Λες τη γνώμη σου σε ένα μπλοκ να πούμε και σε συλλαμβάνουν αμέσως. Αργείς να χτυπήσεις κάρτα στη δουλειά σου, κόβουν το μεροκάματο. Πας να πάρεις φάρμακα, σου λένε έχεις χολυστερίνη και δεν κάνει. Οι συντάξεις κόπηκαν, τα δώρα κόπηκαν. Πρώτα οι δημόσιοι, μετά οι ιδιωτικοί. Σπιράλ θανάτου. Πρώτα δημιουργούν το πρόβλημα, παγκόσμια κρίση, και μετά σου προσφέρουν τη λύση. Ηλεκτρονικές συναλλαγές και φαγγέλωμα των πάντων. Κάτσε. Φακέλωμα υπήρχε πάντα. Ναι, αλλά ήταν προαιρετικό. Με ένα κλικ σου αδειάζουν την κάρτα, ρε Γιάννη. Όπου πας το ξέρουν. Είσαι κινητός στόχος. Τι δεν καταλαβαίνεις? Το τσιπάκι λείπει για να ολοκληρωθεί το σενάριο. Τώρα γίνεσαι γραφικός, Πετρό. Ναι, καλά. Δεν μου λες αυτή η κοπέλα που είχες, πώς τη λένε, ρε? Η Ελευθερία. Ναι. Η Ελευθερία ανήκει στο παρελθόν. Πήγαινε σχολείο. Βρες δουλειά. Ακολούθα τη μόδα. Πλήρωσε τους λογαριασμούς. Πλήρωσε τους φόρους σου. Παντρέψου. Βλέπε τηλεόραση. Πάκουε τους νόμους. Και τώρα ξαναπες μετά από μένα. Είμαι ελεύθερος. Είμαι ελεύθερος. Είναι καταπληκτικό να δείτε πώς σιγά σιγά διονγκώνεται ο παγκόσμιος παραλογισμός γύρω από αξίες που δεν υπάρχουν. Γιατί να σας θέσω το απλό ερώτημα, να θέσω στους ακροατές. Αφού όλοι χρωστάνε, σε ποιους χρωστάνε όλοι? Ο Φραγκενστάιν έγινε πόστερ και στολίζει το δωμάτιο ενός όμορφου αγόριου. Το αγόρι ονομάζεται Πινοσέ, Βιντέλα, και ολομόναχο χορεύει με πάθος ένα ταγκό ελλειπτικό. Δεν υπάρχει μουσική ούτε τραγουδιστής από κοντά. Μόναχα ένας ρυθμός ατέλειωτος και αριθμοί.
πάει να πει ότι του μοιάζει. Και η πιθανή προέκταση του αξιώματος είναι να συνηθίσουμε τη φρίκη, να μας τρομάζει η ομορφιά. Πολύ πεσμένος είσαι απόψε. Τι συμβαίνει? Με απολύσανε σήμερα. Περικοπές είπανα. Και τώρα άνεργος, χωρίς ταμείο ανεργίας, χωρίς αποζημίωση, χωρίς λεφτά. Και χωρίς ποτό. Αυτό είναι από μένα. Ίσως να μην έπρεπε να την έχουμε πάρει. Δεν μπορείς να αλλάξεις τίποτα. Θα μπορούσαμε να μην την είχαμε ενεργοποιήσει, αν ξέραμε αυτό που θα ερχόταν. Όμορφε, ζήσε τη ζωή σαν να μην υπάρχει αύριο. Εμείς να περνάμε καλά. Ωραία. Από ό,τι φαίνεται είσαι καθαρή. Ναι, πολιτεία, να σας ευχαριστεί, σας υπενθυμίζει, ναι. Οικονομική εξυγίανση της χώρας. Ναι. Ναι, ο ίδιος είμαι. Από ποια εταιρεία είστε, παρακαλώ? Όχι, φυσικά και ενδιαφέρον πολύ. Μπορώ να είμαι στις 2 το μεσημέρι. Είναι καλά? Μου δίνετε την κάρτα σας, κύριε Ραζή. Ευχαριστώ. Μάλιστα. Παρατηρώ το προφίλ σας στο σύστημα, κύριε Ραζή. Είστε ενήμερος για τη θέση την οποία ψάχνουμε? Ναι, φυσικά έχω εμπειρία ως φωτογράφος. Μάλιστα. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα υγείας, κύριε Ραζή? Κάτι το οποίο θα έπρεπε να γνωρίζουμε? Όχι, όχι. Από υγεία, δόξα τω Θεώ, είμαι μια χαρά. Λυπάμαι, αλλά εδώ βλέπω ότι είχατε ένα πρόβλημα υγείας με τη μέση σας στο παρελθόν. Δεν μπορούμε να ρισκάρουμε να έχουμε έναν υπάλληλο που ενδεχομένως να του παρουσιαστεί το ίδιο πρόβλημα υγείας στο μέλλον. Καταλαβαίνετε? Όχι, δεν καταλαβαίνω. Δεν καταλαβαίνω τι εννοείτε. Ως βιολογία βλέπω εδώ. Τέλος πάντων, τα στοιχεία σας κρατούνται βάσει νόμου ούτως ή άλλως. Επομένως, αν προκύψει κάτι νεότερο, θα σας ειδοποιήσουμε. Kyrandonis en grec veut dire Monsieur Andonis. Dans le vieux quartier d'Athènes où il habite, les gens le considèrent un peu comme un fou. Mais les enfants l'adorent parce qu'ils ont
le même secret, le secret des rêves. Pour qu'il en donne, la journée est un entracte qu'il souhaite vite passer. Il attend la nuit où les rêves habitent. Et dans ces rêves, Kilandonis est un magicien. Il a des pouvoirs. Il peut même être heureux. Kilandonis, πάει καιρός που ζούσε στην αυλή. Kilandonis vivait dans son petit quartier. Με ένα κανάτι, με ένα κρεβάτι και με κρασί πολύ. Mais il buvait un peu de vin. Είχε δυο μάτια, γαλανά Il avait des yeux bleus και αχτενιστά μαλλιά et des cheveux décoiffés. Και ένα λουλούδι πάντα φορούσε Mais il avait une στα fleur ρούχα τα παλιά. toujours à sa boutonnière. Αχ, Kilandonis, Kilandonis, πώς αγαπάμε comment t'aimes. Και μαζί σου τα να πάει να Kilandonis a hâte d'aller dormir. Γιατί το βράδυ Parce que dans la στα όνειρά του dans ses rêves, θέλει να θυμηθεί il veut se rappeler ότι ποτέ δεν έζησε tout ce qu'il n'a pas μες vécu στο όνειρο του ζει. dans son rêve il vit. Μα η νύχτα φεύγει Mais la nuit και part λυπημένο est triste. τον βρίσκει χαραπή. L'aube le trouve. Και η ανοχή πολλαπλασιάζει τα ζώα στη δημόσια ζωή. Τα ισχυροποιεί και τα βοηθά να συνθέσουν με ακρίβεια τη μορφή του τέρατος που προείσταται, ελέγχει και μας κυβερνά. Το τέρας σχηματίζεται από τα ζώα και από τους εχθρούς. Και ο εχθρός γεννιέται, δεν γίνεται. Μας παρακολουθεί από το σχολείο σαν ήμασταν παιδιά και επιζητεί τον εξαφανισμό μας. Χίλιοι, 500, 5.000, 10, 100.000 αριθμοί όχι εντελώς αποσαφινισμένοι των εξαφανιστέντων, βασανιστέντων και νεκρών.
Λατρεύουνε τον πρώτο δράκοντα. Δέντρα άκαρπα, δυσαποθανόντα. Άτομα ευάλωτα σε τεχνάσματα από σύγχρονους γοήτες. Παρασύρονται, βαδίζουν ατράπους ευώνυμες. Δεδεμένοι στο ζυγό του θανάτου. Καθεύδουνε εντός του τάφου. Εν ζωή ακόμη όντες. Κυλιδωμένοι των ψυχών οι γειτόνες. Ακόπαστοι στροβιλισμοί μέσα σε πορνικούς κικαιώνες. Με τις χωικές εικόνες, αίμονες. Ματέες έρηδες και ασκόπες μέριμνες. Υπάρξεις παγερές σαν κούκλες κερινές. Θεραπενίδες και θεράποντες σε δαίμονες. Μια κοινωνία πόλο ένα χάνει περισσότερο αίμα και με σπασμένα φρένα. Παίρνει την κατιούσα για να σωθεί χρειάζεται πηγόντως ένα θαύμα. Όπως εκείνος στις γραφές με την αιμορροούσα. Μια κοινωνία πόλο ένα χάνει περισσότερο αίμα και με σπασμένα φρένα. Παίρνει την κατιούσα για να σωθεί χρειάζεται πηγόντως ένα θαύμα. Όπως εκείνος στις γραφές με την αιμορροούσα. Μέσα στις ψυχές σηκωθήκαν είδωλα. Όλοι οι φροντίς δίδεται στο τίποτα. Εμβαθή θελήματα, βήματα που οδηγούν στην απώλεια με μαθηματική ακρίβεια. Ακουστικά προβλήματα από τόσους κοσμικούς θορύβους. Δεν λαμβάνει κανείς τους υπερκόσμιους ψιθύρους. Γλώσσες παραμένουνε βουβές για θείους ύμνους. Πάντα πρόθυμες όμως να αρθρώσουνε βλασφήμες λέξεις. Πόταπες έξεις, ανίερες όρεξεις και σκέψεις φιλτραρισμένες μέσα από τη γεώδη παχυλότητα. Δέλεαρ για τις ψυχές φωνικότατα. Αρνητικά πρότυπα σώματα με ατακτές κινήσεις. Κούφιες ιήσεις, αμαρτωλές παραισθήσεις. Φιλία για τους επένους από ανθρώπους χαμένους. Μέσα στην αχλή του κοσμικού ψεύτους. Μια κοινωνία πόλο ένα χάνει περισσότερο αίμα και με σπασμένα φρένα. Παίρνει την κατιούσα για να σωθεί χρειάζεται πηγόντως ένα θαύμα. Όπως εκείνος στις γραφές